Ψυχραιμία, παιδιά! Ψυχραιμία, Το 9, το 9. Το 9, ωραία, ωραία. Πάμε, πάμε. Πάμε, πάμε, πάμε. Αναστασία! Πάμε, το Vision! Περιμένετε, περιμένετε! Δεν νομίζω. Πόσο... Όχι, δεν νομίζω, δεν είναι. Έχει μεγάλο. Είμαι καρδιακιά! Σύμβολα, καλά σύμβολα, πέντε μου, σε παρακαλώ. Όχι, εντάξει. Για Σούγκαρα σπάμε μετά. Τι ωραίο παίξαμε στο Snatch. Πολύ ωραίο, μπράβο. Μας πήγε τέλεια. Αχ! Όπα! Κακή είμαι, βουνά μου! Κακή είμαι! Κακή είμαι! Δεν ξέρω τι κάνω εγώ σήμερα! Λογικά δεν ξέρω να βγάλω. Σας το είπα, πάμε να το κάνουμε και αυτό 4.000. Εδώ στο ρετάσω το κερί. Καλησπέρα. Μπράβο, ρετάσω! Κοιμώσου, να δεν πειράζει, μόνη μου το έφερα, αλλά κάτσε σου πω μπράβο, ρετάσω, μπας και έρθεις και χαιρετήσεις. Ναι ρε, ναι ρε, ναι. Ποιο, τι? Μοβάκι εδώ, την Εύα εδώ. Αχ ρε Εύα, λάθος ήρθες. Θεωρώ ότι για να κάνει max win χρειάζεται οπωσδήποτε retrigger. Δεν θα πληρώσει! Πονάει η ψυχή μου, Αναστασία, που σε βλέπω έτσι, που νομίζω ότι θα πάρεις λεφτά από το Σούγκαρας. Μωρό μου, ψυχή μου, Σούγκαρασάκι μου, μωράκι μου. Σας εύχομαι, αγόρια και κορίτσια, αγόρια και κορίτσια του chat, να βρείτε κάποιον ή κάποια που να σας κοιτάει όπως εγώ το Σούγκαρας. Μην τα κάνεις dead, σε παρακαλώ, συγκεντρώσου. Connect, είμαι connect. Μην το κορί... Μη. Είμαι λεφτά.
Κερνάς με το χώμα απόψε. Περίμενε να φύγω. Ναι. Τι... τι όπα. Τι όπα. Αυτό ήταν. Δεν θα δούμε άλλο. Σε παρα... Οκ. Περίμενε. Να το συζητήσουμε. Δεν μιλάω. Τι βλέπουμε, μάγκες! Τι βλέπουμε! Ποιος είπε το φρούτο? Ποιος είπε το φρούτο? Τι? Το κέρατό μου, δεν αντέχω άλλο. Κόταλο ένα. Το πήραμε σπίτι. Το σπάσαμε κι αυτό. Για να μην σπάσουμε την οθόνη μας. Ό,τι χάσαμε στις κατσίκες, στις κατσαρίδες, τα πήραμε όλα, ξέρω εγώ.